Στον πρόεδρο ήρθαμε τώρα. Εδώ είναι οι εγκαταστάσεις του Προέδρου. Θα δούμε και από κοντά το κουμάσι. Και εδώ στο βάθος βλέπουμε το κιόσκι. Εδώ είναι άλλο στέκι. Και εδώ μαζεύονται πολλοί περιστράδες το βράδυ. Να δούμε και λίγο τις εγκαταστάσεις του από κοντά. Έχει πολύ ωραία κουμάσια. Και εδώ βλέπουμε τις εγκαταστάσεις του Προέδρου. Θα γίνει χαμός, λέει εδώ. Έχει αυτά εδώ τα κοτέτσια. Και εδώ βλέπουμε τον κόσμο όλο. Και ο Μπάμπης είναι εδώ από τη Βέρεια. Χαμός γίνεται όλο. Όλος ο κόσμος είναι. Κόλλας, η Βέρεια. Εδώ ο Μίτσος θα πετάξει τα πουλιά του Προέδρου. Ναι. Και εδώ βλέπουμε τον Πρόεδρο. Ξεχωρίζει, κάνει μπάμα από χιλιόμετρα ότι είναι Πρόεδρος. Έχει πιάσει και λίγο αεράκι εδώ. Λίγο παραπάνω από τους άλλους αυτή τη στιγμή. Πιστεύουμε να γίνει πολύ ωραία πεταξιά του Πρόεδρου. Θα δούμε. Ωραία φτερά, κύριε. Πολύ ωραία φτερά ο Πρόεδρος. Μύτες. Όρθια ψηλά φτερά. Ναι. Χτυπάνε τις μύτες τα πουλιά. Τραβάω σόλο αυτό. Όλα έτσι πετάνε, αλλά μας έχει μαγνητήσει αυτό το περιστέρι εδώ. Πιστεύω να έχετε πάθει το ίδιο και εσείς που το βλέπετε. Ας πάμε όμως και λίγο πιο κάτω, να μην νομίζουμε ότι είναι μόνο ένα. Ακούτε και τις δηλώσεις εδώ το... Πέλεψε, λέει, το σπίτι σου να μην πέσει να σε πλακώσει. Πάντως είναι πολύ ωραία τα πουλιά και είναι και λίγο τυχερός, έχει τον καλύτερο καιρό μέχρι στιγμής από όλους εδώ. Έχει πιάσει και ένα παλό πολύ μικρό αεράκι, τα βοηθάει τα πουλιά. Λοιπόν... Και τα πουλιά βγάζουν προγράμματα τέλεια. Μπορείτε να δείτε και μόνοι σας, κύριοι. Γιώργο, εδώ συνάχωση κόσμο είναι, ρε. Όλα πετάνε έτσι. Όλα. Κάτσε να πάρουμε ένα πλάγια τουλάχιστον. Να μας βοηθάει. Ορίστε, κύριε. Περπατάνε στον αέρα του Πρόεδρου τα πουλιά. Περπατητά. Πόντο πάνε. Α, και εδώ έχει μια ωραία, πολύ ωραία διαδούλα. Τέλεια. Παίρνει συγχαρητήρια από τώρα ο Πρόεδρος. Όντως μέχρι στιγμής είναι μια απολαυστική πεταξιά. Μεγάλη δουλειά προπονητής στο Ρεχάκη, πραγματικά. Σε μία εβδομάδα περιστέρια. Ορίστε, κύριε. Ο Πρόεδρος όντως έχει κάνει πολύ καλή δουλειά. Το λέμε και το ξαναλέμε. Με σύμμαχο βέβαια τον καιρό. Και αυτό το λέμε. Να μην αδικήσουμε κανέναν. Του έχει πάει τέλεια πεταξιά. Και τα πουλιά βγάζουν αυτά τα φτερά. Τρεμουλιαστά, όρθια ψηλά φτερά. Πόντο. Και σούζα. Αυτό είναι σούζα. Κάτσε να πιάσουμε και κανένα άλλο τώρα. Και είναι και ευκολόπιαστα γιατί είναι σταματημένα πετάνε τα πουλιά. Ορίστε. Να και μια μαδούλα εδώ έτσι. Είναι και λίγο πιο μεγάλη ομαδούλα εδώ. Να τα. Εκεί είναι το πραγματικό ύψος. Να τους κάνουμε. Τα πουλιά πετάνε έτσι. Ήρθανε και αυτά τώρα από πάνω.
Εντάξει, σε γενικές γραμμές δεν έχει αέρα, αλλά έχει λίγο παραπάνω από τους άλλους. Μπράβο ρε πρόεδρε, μπράβο. Τους έχει φτιάξει όλους εδώ τον κόσμο. Όλοι λένε άξιζε τον κόπο που ήρθαμε. Ακούτε και τις δηλώσεις. Πρόεδρε, λέει, μπορεί να πληρώσει κάτι παραπάνω, αλλά άξιζε τον κόπο. Είναι οι δηλώσεις εδώ των ντόπιων περιστεράδων. Εγώ δεν ξέρω τι έχει πληρώσει ο πρόεδρος, αλλά βλέπουμε πάρα πολύ καλά περιστέρια. Εδώ είμαστε τέρμα zoom, σε λίγο δεν τα βλέπουμε. Οι άλλοι τα βλέπουν κουκίδες. Σε λίγο δεν τα βλέπουμε ούτε κι εμείς. Και θα προσπαθήσουμε να πιάσουμε και την επιστροφή του Προέδρου. Ωραίο αυτό, σας άρεσε, η επιστροφή του Προέδρου. Και εδώ όπως βλέπετε, σπάνια εικόνα, κρέμασε το καλάμι του. Τώρα το πιάσε. Και έχει και πολύ μικρή φούντα. Πού είμαστε? Στον κορμό της Ελλάδος εδώ πέρα, στην Αλεξάνδρεια. Έγινε. Είναι μέχρι τα 7. Είναι μέχρι τα 7. Τα πουλιά έχουν γίνει, δεν βλέπεις τίποτα. Ακούτε και τις δηλώσεις. Λίγο ησυχία, παιδιά. Λίγο ησυχία, παιδιά. Και επί τη ευκαιρία τραβάμε και το... Τώρα έχουμε το κάλεσμα. Καρακανάτια έχει. Ρουλεμάν. Για να δούμε και τις επιστροφές του Πρόεδρου. Εντάξει, τα πουλιά τα βλέπουμε, φαίνονται. Έχουν πάει πολύ ψηλά, αλλά φαίνονται. Έρχονται, έχουν βάλει όπως όλα. Ο πρώτος. Πρώτος ήρθε, δεύτερος. Αυτός είναι ο δεύτερος. Και συνεχίζουμε. Τρίτος, τέταρτος, έχουν βάλει όλα. Ναι. Έρχονται. Όλα έρχονται. Ήρθε και αυτός, να τα και τα άλλα. Και πέφτουνε και βουτίσια, Όντως πέφτουνε βουτίσια. Ολόησα. Πόσα έρχονται, πέφτουνε ράμα. Και εδώ βλέπουμε και τον Κορέα της Βερίας. Ο πρόεδρος, από ό,τι έχει πει, έχει πάρει από αυτά ένα πουλιά και από τον Πατλά. Η κοκακόλα βλέπουμε εδώ, έφυγε. Πήγε μέσα. Ενώ ήταν μια μαγική πτήση, μπορούμε να πούμε, πολύ ωραία πεταξιά, στην επιστροφή είχαμε πρόβλημα. Επέστρεψαν αυτά τα πουλιά. Ο καιρός βέβαια τα βοήθησε πάρα πολύ να ανέβουνε, αλλά δεν τα άφησε και να κατέβουνε. Έχει έρθει η μισή ομάδα. Θα έρθει και οι άλλοι, αλλά στο όριο χρόνου που έχουν βάλει εδώ τα παιδιά, έχει τελειώσει το όριο του χρόνου. Τώρα θα έρθουν αργότερα. Δηλαδή ήταν μια πεταξιά η οποία, εάν πέφτανε ο καιρός, θα ήταν τέλεια. Λοιπόν, Πρόεδρε, συγχαρητήρια. Ήταν μια, μπορώ να πω, η καλύτερη, μπορώ να το πω με επιφύλαξη, έτσι, για μένα πεταξιά μέχρι στιγμής. Βέβαια σε βοήθησε πολύ και ο καιρός, έτσι. Απλά στα χάλασε η κατηφόρα, γιατί είπαμε ο καιρός, κοίταξε να δεις, από τη μία για μένα, έτσι, από τη μία σε βοήθησε να στα πάει πάνω πολύ ωραία, από την άλλη όμως σε κοροϊδέψε και στα ρούφηξε, στα πήρε μαζί του. Τα πήρε και τα παιδιά πέφταναν, δεν είχαν πρόβλημα, όλο τον καιρό τα περιστέρια πέφταναν. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, συγχαρητήρια. Μέχρι στιγμής πάει πολύ καλά η γιορτή σας. Λοιπόν, Πρόεδρε, συγχαρητήρια ακόμα μια φορά. Έχετε φτιάξει πολύ καλή δουλειά εδώ πέρα. Πιστεύω να μείνει ο κόσμος ευχαριστημένος. Είναι η δεύτερη χρονιά που πετάμε τα πουλιά. Κάθε χρόνο θα βελτιωνόμαστε, εντάξει. Πιστεύω και του χρόνου να είστε ακόμα καλύτεροι. Και το εύχομαι. Εδώ βλέπουμε τον κομβόι που φεύγει. Πάμε για τον επόμενο. Έχει κλείσει εδώ